Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Απόψε στο κέντρο, στο πρώτο μέρος αυτής της εκπομπής, είναι μαζί μας η κυρία Δόμνα Μιχαηλίδου, Υπουργός Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας. Καλησπέρα σας, κυρία Μιχαηλίδου, τι κάνετε? Καλησπέρα σας. Επιστρέψατε πολύ γρήγορα στα υπουργικά σας καθήκοντα. Πόσος καιρός πάει από τον τοκετό? Ένας μήνας. Ένας μήνας. Ο μικρός μας είναι ενός μηνός και λίγες μέρες. Να σας ζήσει, εύχομαι. Να το έχετε πάντα υγιές και ευτυχισμένο. Ευχαριστούμε, αυτό ελπίζουμε και εμείς. Πώς τα καταφέρνετε και τα μοιράζετε τώρα ως νέα μητέρα? Δύσκολα, δεν είναι εύκολα. Ναι. Δύσκολα είναι, αλλά είναι η χαρά του παιδιού τέτοια και η υποστήριξη που έχω και από το σπίτι αρκετή. Οπότε τα καταφέρνουμε. Όταν λέτε υποστήριξη από το σπίτι, εννοείται από τον σύζυγό σας? Εννοώ από τον σύζυγό μου, ναι. εννοώ από τη μητέρα μου, ναι. εννοώ από τη μητέρα του σύζυγου. Ναι. Τα καταφέρνουμε προς το παρόν, και λέω προς το παρόν γιατί είναι πιθανό να έρθουν πολύ περισσότερες δυσκολίες από αυτές που έχουμε τώρα. Γιατί έχουμε ένα καλό παιδάκι, είναι ήρεμο και καταφέρνουμε με διαφορετικές βάρδιες ο καθένας και έχουμε γυρίσει και οι δύο αρκετά γρήγορα στη δουλειά μας. Χωρίς να νιώθουμε τουλάχιστον ότι αμελούμε το κομμάτι το γονεϊκό, που ξέρετε και ιδιαίτερα αυτές τις πρώτες εβδομάδες είναι και πολύ έντονο και πρωτόγνωρο για μας. Τώρα για τον καθέναν είναι μια διαφορετική εμπειρία το θέμα του χρόνου. Θέλω να πω πώς μπορεί να μοιράσει το χρόνο στη δουλειά και στο σπίτι. Αλλά εσείς έχοντας τώρα αυτή την εμπειρία, φαντάζομαι ότι μπορείτε να φανταστείτε ακόμα περισσότερο, πιο εύκολα, τι σημαίνει για μια νέα μητέρα σήμερα να έχει ένα παιδί και να έχει και μια δουλειά που την περιμένει και στην οποία θέλει να γυρίσει και να κάνει την καριέρα της. Έτσι. Εσείς τώρα είστε υπουργός, είναι διαφορετικό πράγμα. Δεν λέω ότι είναι ακριβώς το ίδιο, αλλά σίγουρα η εμπειρία κάτι λέει. Είναι βιωματικά όλα. Ξέρετε, και όταν υπάρχει το βίωμα, νομίζω ότι το αντιμετωπίζεις αλλιώς. Είναι αντικειμενικά πάρα πολύ δύσκολο. Ναι, είναι δύσκολο. Αντικειμενικά πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή, αυτό που λέτε, μπορώ να καταλάβω πιο εύκολα ότι είναι πολύ δύσκολο. Το θέμα είναι, μπορεί να κάνει κάτι πραγματικά η κυβέρνηση ουσιαστικό και διαφορετικό από αυτό που έχει κάνει μέχρι τώρα για να ανακουφίσει τις νέες μητέρες? Σας ρωτάω γιατί ανακοινώνονται συνεχώς μέτρα στήριξης της οικογένειας, ειδικά της πιο αδύναμης, αλλά με όποια μητέρα και να μιλήσεις, η εικόνα που σου μεταφέρει είναι μια εικόνα πάρα πολύ δύσκολη. Μαγικό ραβδί δεν υπάρχει. Και ούτε υπάρχει και κάποια χώρα η οποία να έχει λύσει τελείως το ζήτημα είτε της υποστήριξης της μητέρας στην αγορά εργασίας και παράλληλα της μητρότητας, ούτε και το δημογραφικό το οποίο προκύπτει από αυτό, και φαντάζομαι ότι θα συζητήσουμε και στο μέλλον της συζήτησης. Θα το συζητήσουμε. Κάναμε και μια εκπομπή την περασμένη εβδομάδα με τον κύριο Σκέρτσο. Και μου είπατε μάλιστα ότι την είδατε. Ναι. Πολύ ενδιαφέρον. Όμως, μου λέτε παντού υπάρχει, σίγουρα παντού υπάρχει το πρόβλημα. Και στο δυτικό κόσμο, που υπάρχει και κράτος πρόνοιας σχετικά περισσότερο με άλλες χώρες. Βέβαια, και πιο ιστορικό. Όμως δεν είναι το ίδιο να είσαι στη Σουηδία ή στη Δανία μητέρα ή και στη Γαλλία ακόμα και να είσαι και στην Ελλάδα. Δεν είναι το ίδιο. Όχι, βέβαια δεν είναι. Και ούτε και εμείς έχουμε την απάτη και την αυταπάτη ότι είναι το ίδιο. Σε καμία των περιπτώσεων δεν είναι το ίδιο και ξέρουμε ότι ακόμα και αν έχουμε καταφέρει πολλά, όχι μόνο να σχεδιάσουμε αλλά και να υλοποιήσουμε, ξέρουμε ότι ακόμα δεν είμαστε εκεί. Αλλά δεν ξεκινήσαμε και από το ίδιο σημείο. Δεν ξεκινήσαμε και από το ίδιο σημείο, διότι περάσαμε μια δεκαετή πάρα πολύ δύσκολη κρίση, η οποία μας έφερε στο 25% του πριν από όταν ξεκινήσαμε από την κρίση. Έτσι. Οπότε, όχι μόνο δεν ήμασταν και πριν στο ίδιο σημείο με τη Σουηδία, αλλά βρεθήκαμε 1/4 χειρότερα, για να το πω πολύ απλά, από το πώς ήμασταν πριν. Οπότε, έχουμε καταφέρει, λελογισμένα, για να μην βρεθούμε ακόμα χειρότερα από εκεί που βρεθήκαμε, να ενισχύσουμε την ελληνική οικογένεια, όπως είπατε κι εσείς, ξεκινώντας από τα πιο ευάλωτα νοικοκυριά. Μακάρι ο δημοσιονομικός μας χώρος να ήταν για όλους. Δηλαδή, συχνά ακούμε εδώ και την κριτική, παραδείγματος χάρη, που έχει σχέση και με αυτό, δεν μπορούν να ενταχθούν καινούρια σπίτια στα στεγαστικά σας προγράμματα. Τώρα μακάρι να είχαμε αυτή τη δημοσιονομική ικανότητα να πηγαίναμε και εκεί. Πριν φτάσω στα σπίτια, γιατί και τα σπίτια είναι κοντά στη μητέρα, έτσι. Εννοείται και θα πάμε εκεί πολύ αναλυτικά, γιατί είναι και στον τομέα σας αυτό το αντικείμενο αυτή τη στιγμή. Αλλά εγώ θέλω, πριν φτάσουμε εκεί, να μιλήσω πρώτα απ' όλα για τους παιδικούς σταθμούς και τις δυνατότητες που έχει μια μητέρα σήμερα να έχει πάντα στη διάθεσή της ένα παιδικό σταθμό. Δεν τις έχει αυτές τις δυνατότητες και καταλαβαίνω, μου λέτε, έχετε κάνει αρκετά πράγματα. Δεν τα υποτιμώ αυτά που έχετε κάνει. Κρίνω όμως εκ του αποτελέσματος και το ξέρετε ότι το αποτέλεσμα δεν είναι καλό. Σε ό,τι αφορά το δημογραφικό, πάμε χειρότερα. Επί των ημερών σας χειρότερα. Έτσι είναι. Ναι. Μισό λεπτό. Στο δημογραφικό έχουμε μια κρίση. Η κρίση αυτή δυστυχώς είναι παγκόσμια. Δυστυχώς επικεντρώνεται στον δυτικό κόσμο. Αν δείτε, οι μόνες χώρες αυτή τη στιγμή οι οποίες δεν έχουν δημογραφικό πρόβλημα είναι είτε αμιγώς αραβικές, είτε της υποσαχάριου Αφρικής, είτε η μόνη, αν θέλετε, που ανήκει στον ΟΣΑ είναι το Ισραήλ, που για διαφορετικούς λόγους
έχει αντιμετωπίσει το δημογραφικό του πρόβλημα. Ναι. Όλες οι υπόλοιπες ευρωπαϊκές και δυτικές χώρες, με καμία άλλη εξαίρεση πλην του Ισραήλ, έχουν δημογραφικό πρόβλημα, που τι σημαίνει? Ότι 2 άνθρωποι γεννούν λιγότερο από 2,1 παιδιά. Ναι, αυτό το γνωρίζω. Το θέμα είναι ότι εμείς φτάσαμε σε ένα πικ. Αλλά γιατί θέλω να γυρίσω λίγο στους βρεφονιπιακούς σταθμούς που μου είπατε πριν. Βρεφονιπιακούς σταθμούς. Έχει κάθε γυναίκα στην Ελλάδα την επιλογή να πάει το παιδί της στο βρεφονιπιακό σταθμό που θέλει? Όχι, δεν το έχει. Δεν θα σας πω ψέματα, ούτε θεωρούμε κάτι τέτοιο. Όμως, πολύ περισσότερες γυναίκες πλέον, γυναίκες και οικογένειες οι οποίες ανήκουν σε μέσα εισοδήματα, δηλαδή μια οικογένεια με 2 παιδιά και 32.000 ευρώ μεικτό εισόδημα, μπορεί να πάρει υποστήριξη από το κράτος, μπορεί να διαλέξει η ίδια αν θα πάει το παιδί της σε βρεφικό σταθμό, δημόσιο, δημοτικό μάλλον, ιδιωτικό, να κάνει την επιλογή της. Έχουμε δεκάδες χιλιάδες σταθμούς οι οποίοι συμβάλλονται με το πρόγραμμα αυτό και έχει ανοίξει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, καταλαμβάνοντας και οικογένειες πια του μέσου εισοδήματος. Έχουμε προβλήματα? Έχουμε. Καλά, ακόμα έχουμε προβλήματα, το γιατί ξέρουμε, προβλήματα, δεν είναι θέμα. Τι προβλήματα το θέμα είναι πώς θα τα λύσουμε. Μα γι' αυτό σας λέω πώς έχουμε διευρύνει το ποιοι είναι δικαιούχοι των βρεφονιπιακών σταθμών. Είναι πρόβλημα σε μεγάλο βαθμό λυμένο το ότι μια οικογένεια μέσου εισοδήματος πλέον υποστηρίζεται? Σε μεγάλο βαθμό αυτό έχει λυθεί. Σε μεγάλο βαθμό, 2 μισθωτοί του ιδιωτικού τομέα με μέσους, σύμφωνα με την ΑΔΕ, όχι σύμφωνα με τη Δόμνα, μισθούς, υποστηρίζονται από το κράτος και μπορούν να στείλουν με κρατική επιχορήγηση το παιδί τους σε βρεφονιπιακό σταθμό της επιλογής τους. 2 μέσοι μισθωτοί αυτή τη στιγμή, εάν ζουν, ας πούμε, στην Αθήνα και θέλουν ένα σπίτι, γιατί δεν έχουν δικό του σπίτι και πρέπει να νοικιάσουν ένα σπίτι, και θέλουν να κάνουν 2 ή 3 παιδιά, αν θέλουν να λύσουν και το δημογραφικό μας πρόβλημα, έτσι, ή τέλος πάντων τους αρέσει κιόλας να κάνουν παιδιά. Χρειάζονται ένα σπίτι τουλάχιστον 100 τετραγωνικών για να στεγάσουν μια οικογένεια 5 ατόμων. Ή αν θέλετε, αν σας φαίνονται πολλά τα 100, να πω 90, 80. 100 τετραγωνικών. Αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να δώσουν το 35% του εισοδήματός τους βάσει των στοιχείων. Δεν το λέω εγώ. Εδώ δείχνουν τα στοιχεία της Eurostat ότι οι Έλληνες καταβάλουν συνολικά το 35,2% του εισοδήματός τους για στέγαση, που είναι το υψηλότερο ποσοστό στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου ο μέσος όρος κινείται πολύ χαμηλότερο, περίπου στο 20%. Τι έχει πάει τόσο λάθος? Διότι δεν μπορεί να έχουμε μια τόσο μεγάλη απόκλιση από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο. Κάτι λάθος γίνεται. Το στεγαστικό κομμάτι των εξόδων του νοικοκυριού αυτή τη στιγμή είναι, νομίζω, και από τη συζήτηση που κάναμε, αν θέλετε, και σήμερα στο Υπουργικό Συμβούλιο, το μεγαλύτερο αγκάθι στα μηνιαία έξοδα ενός νοικοκυριού. Ναι. Δηλαδή, ακόμα και αν στην Ελλάδα έχουμε από τους υψηλότερους αριθμούς και τα υψηλότερα ποσοστά ιδιοκατοίκησης, δηλαδή οι Έλληνες έχουν από τα υψηλότερα ποσοστά κατοχής των σπιτιών στα οποία μένουν σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, υπάρχουν και πολλοί συμπολίτες μας που είναι στο ενίκιο. Σε αυτούς είναι πρόβλημα. Όπως ακριβώς είπατε, έχουμε μια Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία είναι στο 20% τα έξοδα αυτά, ενώ στην Ελλάδα είμαστε στο 35%. Πέρα αυτό, έχει και άλλους παράγοντες που πρέπει να συμμεριστούμε. Έτσι. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή στα υπόλοιπα έξοδα σε σχέση με τις πληθωριστικές πιέσεις, γιατί πάντα όταν λέμε ότι το 35% των εξόδων ενός νοικοκυριού πηγαίνει στη στέγαση, μιλάμε και για τον πληθωρισμό, έτσι, και στο πού έχουν ανέβει τα ενοίκια. Ναι. Έχουμε αντίστοιχα και αντίστροφα μάλλον άλλες αποπληθωριστικές πιέσεις. Δηλαδή, έχουμε τον χαμηλότερο και αρνητικό πλέον πληθωρισμό τροφίμων. Έχουμε από τους χαμηλότερους πληθωρισμούς στην βενζίνη. Έχουμε σε ορισμένα κομμάτια σημαντικά, όπως οι ασφάλειες, έχουμε μειώσει τις πληθωριστικές πιέσεις, της ανόδου των τιμών. Όμως, όντως, το κομμάτι του ενοικίου είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα για το ελληνικό νοικοκυριό. Γι' αυτό ακριβώς όμως το λόγο ερχόμαστε συνεχώς με διαφορετικά μέτρα. Θα σας δώσω 2 παραδείγματα. Ναι. Το 12ο ενίκιο, το οποίο εξήγηλε ο Πρωθυπουργός πριν κάποιες εβδομάδες. Αυτό που, που η επιστροφή του ενοικίου κάθε Νοέμβριο. Ακριβώς. Ναι. Ακριβώς. Δηλαδή, τι είπαμε? Ναι. Λέμε ότι δεν πάμε μόνο με αποσπασματικά μέτρα. Αποσπασματικά μέτρα, όταν έχουμε το δημοσιονομικό χώρο, δίνουμε για να βοηθήσουμε ιδιαίτερα τους πιο ευάλωτους. Όμως, επειδή όντως είμαστε σε αυτό το 35% και μπορεί, ξαναλέω, να μην ξεκινήσαμε από εκεί που είναι η Σουηδία ή από εκεί που είναι η Νορβηγία ή η Δανία, για να μπορούμε να πούμε ότι είμαστε σε μια καλή κατάσταση με την οποία είμαστε δυνητικά ευχαριστημένοι. Δεν ξεκινήσαμε από εκεί. Μην ξεχάσουμε το 18% ανεργία, το οποίο είχαμε έτσι το 2019, το οποίο αναλάβαμε, έτσι. Ήταν μια δύσκολη κατάσταση στην οποία αναλάβαμε. Έχουμε προσπαθήσει
Έχουμε βοηθήσει, αλλά δεν μπορούμε να σταματάμε εκεί, γιατί το 35% είναι 35%. Άρα ερχόμαστε με αυτό το μέτρο, παραδείγματος χάρη. Το ότι καλύπτουμε 1 στα 12 ενοίκια κάθε χρόνο, κάθε Νοέμβριο. Εδώ, σε ένα κύριε νοικοκυριό. Μιχαηλίδου, το μέσο ενοίκιο με βάση τα επίσημα στοιχεία στη χώρα είναι 255 ευρώ. Είναι 255 ευρώ στην πραγματικότητα, για πείτε μου, εσείς τι πιστεύετε? Τώρα... Εσείς θα μου πείτε, αλλά αντίστοιχα με αυτό πάει. Εγώ πιστεύω ότι δεν είναι, βέβαια. Προφανώς, όσο τη ρωτάω ρητορικά Ξέρετε, την ερώτηση. Είναι η απάντηση μέσα στην ερώτηση. Ναι. Δεν είναι 255, άρα σημαίνει ότι έχουμε αδήλωτα ενοίκια. Μα για κάθε πρόβλημα υπάρχει και μία προσπάθεια. Η προσπάθεια δηλαδή της πάταξης της φοροδιαφυγής όλα τα τελευταία χρόνια, με, αν θέλετε, θα πω εγώ, με επιστέγασμα τα 2 τελευταία που έχει γίνει πολύ σοβαρή δουλειά από το Υπουργείο Οικονομικών και την ΑΔΕ για την πάταξη της φοροδιαφυγής, με διάφορα μέτρα, αλλά πιο, αν θέλετε, με μεγαλύτερη επικοινωνιακή επιτυχία, αλλά με μικρότερη επικοινωνιακή επιτυχία, είναι ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Άρα μου λέτε ότι και αυτό το. Μισό λεπτό. Αυτό το μέτρο της επιστροφής ενός ενοικίου τον Νοέμβριο είναι ένα μέτρο με το οποίο προσδοκάτε μία, να το πω έτσι σε εισαγωγικά, σύγκρουση των ενοικιαστών με τους ιδιοκτήτες ώστε να δηλώνουν τα ενοίκια? Γιατί αλλιώς πώς θα το πάρεις πίσω, αν δεν το δηλώσεις? Μην το γυρίσουμε και τελείως. Δηλαδή, έρχεται ένα κράτος και σου λέει: έρχομαι να σου δώσω 1 από τα 12 ενοίκια. Μα πρέπει να είναι δηλωμένο το ενοίκιο. Έχει και συγκρουσιακό χαρακτήρα και θέλει να τα βάλουν οι ιδιοκτήτες με τους ενοικιαστές. Δεν με καταλάβατε. Για να πάρεις το ενοίκιο, εδώ θα πάρεις 255 ευρώ αν πάρουμε το μέσο ενοίκιο. Αλλά θα έχεις πληρώσει 400 εσύ. Αν πάρουμε το πραγματικό μέσο ενοίκιο. Γιατί μου βάζετε με την αγορά. Άρα θέλω να πω, ο στόχος είναι αυτός. Το μέσο δεν είναι ενοίκιο. Κακό να είναι αυτός ο στόχος. Όχι, προφανώς. Ένας στόχος που καταπολεμά τη φοροδιαφυγή δεν είναι κακός. Ο στόχος δεν είναι αυτός. Αλλά ο στόχος είναι να βοηθήσουμε τον νοικοκυριό. Για να βοηθήσουμε τον νοικοκυριό και να πάρει το ενοίκιο πίσω, το 1 στα 12 που όντως πληρώνει, το λογικό και το θεμιτό, αλλά όχι ο στόχος. Το λογικό και το θεμιτό. Ο στόχος είναι να βοηθήσουμε τον νοικοκυριό. Αν παράλληλα στη διαδικασία αυτή της διαπραγμάτευσης, της δήλωσης, γιατί εκεί έχουμε καταλήξει, να γίνεται διαπραγμάτευση μεταξύ ιδιοκτήτη και ενοικιαστή σε αρκετές περιπτώσεις, σε πολλές περιπτώσεις. Αν σε αυτή τη διαπραγμάτευση το μέτρο αυτό βοηθήσει έτσι ώστε ο άνθρωπος ο οποίος νοικιάζει, αν νοικιάζω εγώ από εσάς, να νοικιάζω και να καταγράφω στην ΑΔΕ το πραγματικό μου ενοίκιο, τότε τόσο καλύτερα, γιατί θα μπορέσουμε ο ενοικιαστής να μπορέσει να πάρει το 12ο κανονικό του ενοίκιο, που θα είναι αυτό που θα πληρώνει και θα δηλώνεται, και άρα θα δηλώνονται και υψηλότερα εισοδήματα. Ναι. Γιατί όταν έχουμε, το ότι έχουμε αυτά τα μέσα, ενίκια, και αυτό προφανώς δεν είναι μία αντικατοπτριστική εικόνα του μέσου ενοικίου, αντίστοιχο είναι και για το μέσο εισόδημα. Γιατί ένας δίνει τα χρήματα αυτά, άλλος τα παίρνει. Αυτός που θα τα λαμβάνει θα δηλώσει την επόμενη χρονιά υψηλότερο εισόδημα από αυτό που είχε την προηγούμενη. Δεν μου λέτε τώρα, το πρόγραμμα Σπίτι μου 1 οδήγησε στο Σπίτι μου 2. Προφανώς θεωρήθηκε ότι κάτι πήγε καλά εκεί και πάτε στο Σπίτι μου 2. Παρ' όλα αυτά, διαβάζω κριτική ότι η κρατική επιδότηση στεγαστικού δανείου επέφερε αυξήσεις πάνω από 10% στις τιμές πώλησης των ακινήτων στις περιοχές που έχουν υψηλή συγκέντρωση κατάλληλων κατοικιών για συμμετοχή στο εν λόγω πρόγραμμα. Το έχετε υπόψη σας αυτό, σας έχει απασχολήσει, πώς το αντιμετωπίζετε? Μας έχει απασχολήσει αρκετά, γιατί είναι μια από τις κριτικές που και εμείς. 2 είναι οι κριτικές, θα συζητήσουμε φαντάζομαι και τη δεύτερη. 2 είναι οι κριτικές τις οποίες συχνά ακούμε για το Σπίτι μου 1 και το Σπίτι μου 2. Η πρώτη είναι αυτή που αναφέρατε. Δηλαδή ότι οι τιμές των ακινήτων εντός περιμέτρου των ακινήτων που μπορούν και υπάγονται με τα χαρακτηριστικά τους, τα τετραγωνικά τους, την παλαιότητά τους, την αξία τους στο πρόγραμμα, έχει αυξηθεί δυσανάλογα και ακόμα περισσότερο από όσο έχουν αυξηθεί οι υπόλοιπες τιμές. Γιατί γι' αυτό πάμε για το Σπίτι μου 1 και το Σπίτι μου 2, ακριβώς επειδή αναγνωρίζουμε ότι όλες οι τιμές έχουν αυξηθεί. Έχουμε 2 μελέτες αυτή τη στιγμή στη διάθεσή μας, δεν έχουν γίνει παραπάνω. Έχουμε αναθέσει να γίνει άλλη μια μελέτη ως προς αυτό, οι οποίες δείχνουν ότι η αύξηση αυτή είναι αναλογική. Δηλαδή δεν δείχνουν κάποια απόκλιση μεταξύ αύξησης των σπιτιών που μπορούν να υπαχθούν στα προγράμματα Σπίτι μου 1 και Σπίτι μου 2 και της αύξησης της γενικότερης τιμών ακινήτων στην αγορά. Και μάλιστα αυτό που βλέπουμε είναι ότι η αύξηση των τιμών Σπίτι μου 1, Σπίτι μου 2 ακινήτων συμβαδίζει με τη γενικότερη αύξηση, και ότι αυτή η γενικότερη αύξηση το 24 ήταν αποκλιμακωμένη σε σχέση με το 23. Δηλαδή το 23 είχαμε μια αύξηση 3,4%, 3,5% αν δεν κάνω λάθος. Πέρσι είχαμε μια αύξηση του 1,1%.
Δεν λέμε. Εμείς θα θέλαμε να είναι αρνητικό το ποσοστό αυτό. Αλλά και από 3,5. Γιατί είναι η αύξηση πάνω στην αύξηση. Ακριβώς, γιατί θα θέλαμε να είναι αρνητικό για να κατέβουμε από εκεί που ήμασταν. Η δεύτερη κριτική αφορά προφανώς τα κριτήρια, αυτό λέτε. Έτσι. Με ποια κριτήρια μπαίνει κανείς? Όχι, θα σας πω, η δεύτερη κριτική αφορά πιο πολύ στο ότι σου λέει ο άλλος ότι δεν βρίσκω σπίτια. Ναι, δεν βρίσκω σπίτια. Ναι. Ότι τα σπίτια που βρίσκω είναι πολύ παλιά, ή ότι με αυτά τα κριτήρια δεν υπάρχει πια κανένα σπίτι, διότι προκύπτει λίγο και από την πρώτη κριτική, την οποία δεν βλέπουμε να ισχύει στις έρευνες που έχουμε, ότι αυτά που, για να το πω πολύ απλά, αυτά τα οποία είναι στις τιμές αυτές, είναι αυτό που λέει ο κόσμος, ή λέμε και μεταξύ μας χρέπια. Οπότε δεν. Λοιπόν, υπάρχουν σπίτια. Υπάρχουν σπίτια και αυτό το βλέπουμε από την ταχύτητα απορρόφησης του προγράμματος. Το σπίτι μου μέσα σε ένα χρόνο είχε 9.000 ήταν ο στόχος, είχε σχεδόν 8.000 υπαγωγές. Εμείς αυτό που βλέπουμε τώρα είναι ότι μέσα σε 3 κιόλας μήνες είμαστε στις 6.500 υπαγωγές και στην απορρόφηση του 40% του προγράμματος. Ναι, αλλά κανονικά έπρεπε να έχετε δεκαπλάσιες αιτήσεις από αυτό που δίνετε. Δηλαδή. Μα έχουμε δεκαπλάσιες. Δεν έχουμε δεκαπλάσιες αιτήσεις. Έχουμε, για να είμαι σαφής και σωστή, δίνουμε 20.000 ακίνητα με το σπίτι μου 2. Στο σπίτι μου 1 είχε 9.000 ακίνητα. Τα υπερδιπλασιάσαμε και αυτή τη στιγμή έχουμε κοντά στις 100.000 αιτήσεις. Ξέρετε ποιο είναι το θέμα για μένα? Έτσι όπως το έχω δει, βέβαια δεν είμαι ειδικός και γι' αυτό σας το ρωτάω να μου το απαντήσετε, αλλά είναι νομίζω η αίσθηση που έχει πολλοί κόσμος. Στην Ελλάδα, όπως ξέρετε, έχουμε υπάρχουν πολλοί μικροϊδιοκτήτες. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να έχει κληρονομήσει μια υπόγεια γκαρσονιέρα από τους γονείς του, έτσι, ή από τον παππού του ή από τη γιαγιά του. Και ταυτόχρονα να είναι ένα νέο ζευγάρι, το οποίο ακριβώς θέλει να κάνει παιδιά και δεν μπορεί να μείνει εκεί. Δεν μπορεί να υπαχθεί όμως το πρόγραμμα, διότι έχει κάποια περιουσία ο ένας από τους δύο. Οπότε αμέσως αποκλείεται. Σε μια χώρα δηλαδή που έχει τόσες πολλές μικροϊδιοκτησίες, μήπως έπρεπε τα κριτήρια να είναι λίγο πιο χαλαρά? Ναι, αλλά τι συζητήσαμε πριν, κύριε Κούβαρα? Εμείς μπορούμε αυτή τη στιγμή και δίνουμε λόγω δημοσιονομικού χώρου 20.000 σπίτια και έχουμε 100.000 αιτήσεις. Ναι. Άρα δεν είναι ότι δεν έχουμε καταφέρει να συγκεντρώσουμε το ενδιαφέρον. Ήδη έχουμε 5πλάσιους ανθρώπους να ενδιαφέρονται για το πρόγραμμά μας. Δεν υπάρχουν πολλά διαθέσιμα σπίτια, αυτό μου λέτε? Όχι, αυτό που σας λέω είναι ότι έχουμε 100.000 αιτήσεις. Εμείς μπορούμε να δώσουμε μέχρι 20.000 σπίτια και μέσα σε 3 μήνες από αυτά τα 20.000 σπίτια που μπορούμε εμείς να βοηθήσουμε, όχι να τα δώσουμε προφανώς, για να το λέω και σωστά, και τα 2 δισεκατομμύρια τα οποία μπορούμε να δώσουμε για αυτά τα 20.000 σπίτια, από τα 2 δισεκατομμύρια αυτή τη στιγμή έχουν γίνει οι υπαγωγές για το 40%. Δηλαδή το 40% δεν είναι ότι απλά πήγε στην τράπεζα, κρίθηκε για την πιστοληπτική του ικανότητα και λέει μετά η τράπεζα, όπως γινόταν στο σπίτι μου 1. Διορθωθήκαμε από το σπίτι μου 1. Και λέει μετά η τράπεζα, ωραία, περιμένω να μου βρεις ένα ακίνητο. Τώρα, για να γίνει η υπαγωγή, πηγαίνει η Δόμνα στην τράπεζα, ελέγχει η τράπεζα την πιστοληπτική της ικανότητα. Πηγαίνει όμως και η Δόμνα με την όποια ταυτότητα κτηρίου. Οπότε πρέπει ήδη να έχει βγάλει την ηλεκτρονική ταυτότητα κτηρίου, να την καταθέσει στην τράπεζα, προφανώς για συγκεκριμένο ακίνητο, να το εγκρίνει η τράπεζα και άρα έχει γίνει η υπαγωγή. Και σας λέω, μέσα σε 3 μήνες έχουν υπαχθεί το 40% του προγράμματος. Άρα μια διεύρυνση των κριτηρίων υπαγωγής θα ήταν ανέφικτη? Όχι, λέω ότι αυτή τη στιγμή δεν ξέρω πώς θα εξυπηρετούσε, γιατί ούτως ή άλλως σήμερα το ενδιαφέρον είναι υπερπολαπλάσιο των σπιτιών που μπορεί να δώσει το κράτος. Αυτό δείχνει το μέγεθος του προβλήματος. Ακριβώς. Να σας πω, κοινωνική κατοικία μπορεί να υπάρξει. Ένα πρόγραμμα 1 δις πριν, με 2 δις τώρα, τα οποία προφανώς θα θρίζουν στα 3 δις, για να μπορέσει ο κόσμος να βρει. Γιατί τι κάνει το σπίτι μου 1 και το σπίτι μου 2, και εδώ θέλω να σας δώσω και 2 παραδείγματα. Δίνουν ουσιαστικά τη δυνατότητα σε ένα ζευγάρι πριν από την ηλικία των 50 πια, του δίνουν τη δυνατότητα να πάρει το δικό του σπίτι και να το αποκτήσει με δάνειο, στο οποίο πληρώνει το μήνα λιγότερο από το ενίκιο που θα έδινε. Το ξέρουμε, αυτό είναι δηλαδή, το πρόγραμμα, να σας πω τώρα, έχοντας τα στοιχεία από το σπίτι μου 1 και τα σπίτι μου 2 που έχουμε μέχρι τώρα, για ένα σπίτι 100 τετραγωνικά που συζητήσαμε πριν, και μια τιμή δανείου 180.000 ευρώ, που είναι η μέση τιμή δανείου από τα στοιχεία μας για ένα σπίτι 100 τετραγωνικών, η μηνιαία δόση είναι 500-550 ευρώ. Για ένα σπίτι 90 τετραγωνικών, που είναι και ο μέσος όρος των σπιτιών που έχουν υπαχθεί στο πρόγραμμα, με μια μέση τιμή δανείου που αυτή είναι 120.000 ευρώ, η μηνιαία δόση είναι 430 ευρώ. Να σας πω, καταλαβαίνετε πόσο χαμηλότερα είναι αυτό? 90 τετραγωνικών αυτή τη στιγμή στην Αθήνα, στο κέντρο της Αθήνας, που ξέρω τουλάχιστον, τα οποία έχουν 120.000 ευρώ.
η αρχή στην Ελλάδα δεν είμαστε μόνο στην Αθήνα. Έτσι, δηλαδή, όχι, εντάξει, είναι ένα λάθος το οποίο πάρα πολύ συχνά κάνουμε. Αλλά επειδή ένα μεγάλο πρόβλημα του στεγαστικού είναι στην Αθήνα και επειδή περισσότεροι ζουν στην Αθήνα και επειδή αυτοί που θέλουμε να κάνουν παιδιά κτλ. Εργάζονται οι περισσότεροι στην Αθήνα. Θέλω να πω, μήπως αυτά τα νούμερα είναι φαντασιακά, όχι από εσάς, ναι. Φαντασιακά με την έννοια ότι η αγορά έχει απογειωθεί. Με 90 τετραγωνικά, 120.000, δεν ξέρω αν πάρουμε μια εφημερίδα και διαβάσουμε τις αγγελίες. Εγώ δεν θα βρω τέτοιο σπίτι. Για αρχή, κάπου. Για αρχή δεν σας διαβάζω το ιδεατό σενάριο. Ναι. Σας διαβάζω τα στοιχεία που έχουμε από τις τράπεζες που κυρίως αναφέρονται στο πρόγραμμα Σπίτι μου 1. Ναι. Έτσι. Δεύτερο στοιχείο. Έχουμε την Αθήνα. Η Αθήνα ως πρωτεύουσα και ως ένας χώρος πολεοδομικός με τρομερή πυκνότητα στη δόμησή της, ακριβώς επειδή δεν μπορείς να έχεις πλέον με τον πολεοδομικό σχεδιασμό και κανονισμό παραπάνω δόμηση, γι' αυτό και όλα τα καινούργια διαμερίσματα είναι τόσο μα τόσο ακριβά, είναι πολύ πιο ακριβή από την υπόλοιπη Ελλάδα. Η Αθήνα δεν είναι όλη η Ελλάδα και το πρόγραμμά μας δεν βοηθά μόνο εμάς τους Αθηναίους, βοηθά όλους τους Έλληνες. Το πρόβλημα της ανεργίας που μου είπατε πριν ότι το λύσατε με τους περισσότερους εργαζόμενους να βρίσκουν δουλειά στην Αθήνα. Καταρχάς δεν σας είπα ότι το λύσαμε, γιατί έχουμε ακόμα 9% ανεργία. Αλλά σε πολύ μεγάλο βαθμό δεν το είπα για κακό. Δεν το είπα για κακό αυτό, για καλό το είπα. Δηλαδή πάμε καλύτερα, αλλά οι περισσότεροι δουλεύουν στο λικανοπαίδιο. Θέλω να πω, υπάρχουν κάποια πράγματα. Εκεί πέρα πάντως τα στοιχεία μας λένε, αυτό το αναφέρετε από τον κύριο Κουβαρά, δεν έχουμε ασύμμετρη αύξηση της απασχόλησης στην Αθήνα βίζαβί την υπόλοιπη Ελλάδα. Δηλαδή δεν είναι ότι πήγαμε από το 18 στο 9 γιατί η Αθήνα τράβηξε όλους τους εργαζομένους και οι άλλοι μείναν εκεί που είναι. Αυτή η μείωση της ανεργίας και η αύξηση της απασχόλησης ήταν συμμετρική σε όλη τη χώρα και αν θέλετε, ειδικά στην νησιωτική χώρα, ακόμα παραπάνω, λόγω όπως μπορείτε να φανταστείτε και εσείς του τουρισμού. Ναι. Όμως το τρίτο πράγμα που θέλω να σας πω για το κομμάτι του σπίτι μου είναι ότι αυτές οι 120.000 ευρώ που λέμε είναι, σας είπα, τιμή δανείου. Τιμή δανείου. Άρα η αξία του ακινήτου είναι παραπάνω από την τιμή δανείου. Έτσι. Δηλαδή θα πρέπει να δώσει και κάποια χρήματα, με πλαφόν βέβαια για να μπορεί να υπαστεί στο πρόγραμμα αυτό και μόνο του. Οπότε δεν μιλάμε για 120, μιλάμε για 150.000 ένα διαμέρισμα 90 τετραγωνικών. Τώρα θέλω να έρθω σε κάτι άλλο. Καταλαβαίνω ότι αυτό το πρόβλημα που πάτε να λύσετε είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν λέω ότι δεν προσπαθείτε και ότι αυτά όλα δεν έχουν ένα θετικό. Και δεν το έχει λύσει και κανένας άλλος. Δηλαδή, προσέξτε, αν αυτή τη στιγμή μπορούσαμε να διαβάσουμε τη διεθνή πρακτική, την ευρωπαϊκή πρακτική και να πούμε δες στην Ισπανία, το λύσε. Κοιτάξτε όμως, στην Ισπανία έχουν πιο ριζικές πολιτικές. Κάνουν κάτι πιο ριζικό στην προσπάθειά τους για κοινωνική κατοικία. Δεν φαίνεται όμως να το έχει λύσει καμία χώρα. Τώρα το κάνουν. Αυτό είναι το πρόβλημα. Τώρα το κάνουν. Μέχρι να το λύσουν. Είναι σε πολύ χειρότερη κατάσταση ακόμα και από εμάς. Εντάξει, αλλά είναι σε πολύ χειρότερη κατάσταση, πράγμα που δείχνει ότι αυτό δεν έχει να κάνει ούτε με την οικονομική κρίση που περάσαμε εμείς, ούτε τίποτα. Έχει να κάνει με μια διεθνή κατάσταση που όντως είναι αυτή που λέτε. Δηλαδή, ο κόσμος γεννά λιγότερα παιδιά. Δεν υπάρχουν αρκετά σπίτια παρόλα αυτά, γιατί έρχονται όλοι οι εργαζόμενοι εδώ, στη Δύση. Όλα αυτά τα ξέρουμε. Το ερώτημα είναι μήπως χρειάζονται πιο ριζοσπαστικές λύσεις. Ας πούμε, η Ισπανία τώρα δοκιμάζει κάτι πιο ριζοσπαστικό με την κοινωνική κατοικία από ό,τι διάβαζα προχτές. Μήπως και εσείς πρέπει να δείτε δηλαδή ακόμα και πιο ριζοσπαστικές λύσεις. Μα έχουμε ήδη αρχίσει να τις κοιτάμε κι εμείς αυτές. Δηλαδή, έχουμε βάλει μπροστά το πρόγραμμα της κοινωνικής αντιπαροχής. Ναι. Η κοινωνική αντιπαροχή, έτσι όπως τη σχεδιάσουμε, λύνει 3 προβλήματα. Το πρώτο και το μεγαλύτερο είναι ότι βοηθά στην αύξηση της προσφοράς ακινήτων. Γιατί αυτό λέμε. Ειδικά, όπως είπατε και εσείς πριν, στο λεκανοπαίδιο Αττικής, είναι πολύ δύσκολο να έχουμε καινούρια ακίνητα. Και τα καινούργια ακίνητα είναι πολύ ακριβά. Οπότε, τι λέμε? Λέμε ότι με ένα σμπάρο, αν θέλετε, 3 τριγώνια για να το πω σχηματικά. Το ένα είναι ότι δίνουμε περισσότερα ακίνητα στην αγορά. Το δεύτερο είναι ότι κάποια από τα ακίνητα αυτά έρχεται το κράτος και τα χρηματοδοτεί με κοινωνικό μίσθωμα χαμηλότερο από το αγοραίο, που είναι τα ακίνητα, τα περισσότερα αυτά που θα πέσουν στην αγορά. Και το τρίτο είναι ότι αξιοποιείς περιουσία του δημοσίου, η οποία χρόνια τώρα λιμνάζει. Τι έρχεσαι και κάνεις με την κοινωνική αντιπαροχή? Λες, έχουμε εμείς στο Υπουργείο Οικογένειας ή έχει ο ΕΦΚΑ στο Υπουργείο Εργασίας αυτά τα ακίνητα. Τα ακίνητα αυτά ή τα οικόπεδα αυτά πάρα πολλά χρόνια δεν έχουν αξιοποιηθεί και λιμνάζουν, που είναι κρίμα και για την περιουσία των φορολογουμένων. Άρα, έρχομαι εγώ, σαν Υπουργείο και σαν Υπουργείο υπεύθυνο για την στεγαστική πολιτική, και βγάζω ένα δημόσιο διαγωνισμό έτσι ώστε να μου έρθει ένας επενδυτής να έχει από την πλευρά
του δημοσίου το ακίνητο και την αξία της γης, να βάλει ο ίδιος τα χρήματα έτσι ώστε να το αναπτύξει. Κομμάτι αυτών να μπορείς να τα πουλήσει ο ίδιος για να έχει ένα κέρδος και ένα κίνητρο να το κάνει στην αγορά, σε αγοραίες τιμές. Κομμάτι όμως αυτού να είναι προσυμφωνημένο ότι θα δοθεί στο κράτος, στο μοντέλο ακριβώς αυτό και της Ισπανίας ως κοινωνική κατοικία. Τώρα, να σας πω, έχετε την ευθύνη ενός Υπουργείου πραγματικά με τεράστιο χαρτοφυλάκιο. Δηλαδή από τη στέγαση που λέμε τώρα. Μέχρι τη φτώχεια, από τη φτώχεια μέχρι την έμφυλη ισότητα, ένα σωρό πράγματα. Έχει αξιολογηθεί η απόδοση αυτού του Υπουργείου, είναι 2 χρόνια εκεί και νιώθετε ότι επιτυγχάνονται οι στόχοι και ότι υπάρχουν επίσης τα μέσα. Συνήθως όταν δημιουργείται ένα νέο Υπουργείο, σε περιπτώσεις σαν και αυτή, νομίζω όλοι είναι θετικοί. Γιατί καταλαβαίνουν ότι αυτή η ατζέντα και αυτά τα θέματα είναι πάρα πολύ σημαντικά. Απ' την άλλη μεριά όμως υπάρχουν πάντα τα προβλήματα της ελληνικής δημόσιας διοίκησης, νέο Υπουργείο, άιντε αυτού και από την αρχή. Τώρα με χτυπάτε εκεί που πονάει πιο πολύ. Μα γι' αυτό χτυπάω. Μην με χτυπάτε εκεί που πονάει πιο πολύ, γιατί εγώ υπηρέτησα τον τομέα αυτό 4 χρόνια ως υφυπουργός. Ναι. Και ως υφυπουργός, και επειδή ανήκε μέσα στο Υπουργείο Εργασίας, το κομμάτι της δημόσιας διοίκησης και της οργάνωσης των υπηρεσιών ήταν τουλάχιστον δρομολογημένο σε ένα βαθμό με όλα τα προβλήματα που έχει η δημόσια διοίκηση. Ακόμα ένα Υπουργείο σχεδόν 2 ετών, δεν είναι ακόμα 2 ετών, δεν τα έχουμε κλείσει. Έχει τα βρεφικά προβλήματα τα οποία έχουν όλοι οι νέοι οργανισμοί. Οπότε είστε με 2 βρέφη τώρα. Οπότε είμαστε με 2 βρέφη. Δεν ξέρω ποιο από τα 2 είναι πιο δύσκολο. Ένα βρέφο στο. Δεν ξέρω ποιο από τα 2 είναι πιο δύσκολο. Αλλά έχει όλα αυτά τις παιδικές ασθένειες που λέμε, τις έχει και το Υπουργείο. Δηλαδή, είμαστε το Υπουργείο το οποίο είναι υπεύθυνο για τη στεγαστική πολιτική. Μπορείτε να τα λύσετε αυτά. Δηλαδή, όλα αυτά τα θέματα τα οποία έχουν να κάνουν ακριβώς με τις παθογένειες της δημόσιας διοίκησης. Υπάρχουν πια οι διαδικασίες ώστε να τρέξουν γρήγορα η οργάνωση ενός Υπουργείου, ας πούμε, να προχωρήσει, ή θα μας πάρει μερικά χρόνια? Μα αν ήμασταν τέλεια, δεν θα ήμασταν εδώ. Ναι. Και τα Υπουργεία που είναι πάρα πολύ ιστορικά, και θα έλεγα ούτε καν μόνο στην Ελλάδα, αλλά ας πάρουμε τη δική μας την περίπτωση. Ας πούμε, το Υπουργείο Οικονομικών, το οποίο έχει πολύ ισχυρές υπηρεσίες και πολύ έμπειρους και καλούς δημόσιους λειτουργούς. Ναι. Δηλαδή, η δημόσια λειτουργή του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους είναι κορυφαία η δημόσια λειτουργή. Ακόμα και εκεί υπάρχουν προβλήματα. Και προβλήματα τα οποία δημιουργούν κέρυες καθυστερήσεις για την εφαρμογή πολιτικών, ειδικά των νέων. Δηλαδή, εδώ πέρα είμαστε ένα Υπουργείο και εμείς, το οποίο έχει μια πολύ μεγάλη και έντονη καθημερινότητα. Από τους βρεφονιπιακούς σταθμούς μέχρι όλα τα ιδρύματα τα οποία φιλοξενούν και απασχολούν ευάλωτο πολυπληθυσμό, άτομα με αναπηρία, ηλικιωμένους, παιδιά, ιδρύματα, στα οποία είναι ιδρύματα παιδικής προστασίας. Και η καθημερινότητα είναι πάρα πολύ έντονη, πόσο δε μάλλον όταν έχουμε 2 πολύ έντονα προβλήματα, αυτό το στεγαστικό και αυτό το δημογραφικό. Δεν μου λέτε, αυτή η συζήτηση που έχει ξεκινήσει για την άρση της μονιμότητας των δημοσίων υπαλλήλων, θεωρείτε ότι βοηθάει τη δημόσια διοίκηση σήμερα ή της κάνει ζημιά? Μπορεί να είναι και τα 2 μαζί. Δηλαδή, έχεις πάρα πολύ καλούς δημόσιους λειτουργούς. Έχεις δημόσιους λειτουργούς οι οποίοι δεν είναι έτσι όπως θα τους ήθελες. Και έτσι όπως θα τους ήθελες, όχι μόνο ως η επισπεύδουσα υπουργός, αλλά και ως πολίτης. Ναι. Πολλές φορές έχουμε όλοι βρεθεί αντιμέτωποι με εξαιρετικούς λειτουργούς στις δημόσιες υπηρεσίες, οι οποίοι λες πω άλλους 10 τέτοιους να είχαμε θα ήταν διαφορετικό το κράτος. Και πάρα πολλές φορές έχουμε βρεθεί με δημόσιους λειτουργούς οι οποίοι δεν κάνουν τη δουλειά τους έτσι όπως θα θέλαμε και μας δημιουργούν τρομερές καθυστερήσεις και δυσκολίες στην καθημερινότητα. Γιατί αν εγώ έχω να πάω, ας πούμε, σε ένα ΚΕΠ 3 φορές ή 4 φορές, θα μου δημιουργήσει τρομερά προβλήματα στην καθημερινότητα, από τη δουλειά μου μέχρι το παιδί μου. Οπότε, για να απαντήσω στην ερώτησή σας, νομίζω ότι τους δημόσιους λειτουργούς, τους οποίους θαυμάζουμε και θέλουμε όλοι να τους επιβραβεύσουμε και νιώθουμε μπράβο για αυτούς τους ανθρώπους, τους βοηθάει πάρα πολύ. Φαντάζομαι ότι όλοι όσοι δεν δίνουν το μέγιστο που μπορούν στη δουλειά τους δεν θα είναι ικανοποιημένοι με αυτή την αλλαγή. Το λέω γιατί υπάρχει αρκετός κόσμος που πιστεύει ότι η δημόσια διοίκηση έχει πιεστεί αρκετά τα τελευταία χρόνια και με τους μισθούς και με την κατάρριξη του 13ου-14ου μισθού και με το γεγονός ότι πολλές υπηρεσίες έχουν αποψηλωθεί γιατί με το μνημόνιο αναγκαστήκαμε να πάμε σε απολύσεις κτλ. Επομένως, σε ένα δημόσιο το οποίο έχει πιεστεί και το οποίο αντέχει, κάνει τη δουλειά του, το να ανοίξεις και μια ατζέντα άρσης της μονιμότητας, κάποιοι λένε ότι με αυτό το μόνο που πετυχαίνεις είναι να δημιουργήσεις έναν εκνευρισμό. Δεν ξέρω αν είναι έτσι, γιατί από την άλλη μεριά η πλειοψηφία της κοινής γνώμης είναι αλήθεια ότι τάσεται κατά της μονιμότητας των δημοσίων υπαλλήλων. Μα όταν μας το λένε αυτό, αλλά σας το θέτω πραγματικά με ειλικρίνεια, γιατί είσαστε σε ένα πόστο, κακά τα ψέματα, όταν προείστασε ενός κομματιού της δημόσιας διοίκησης, πρέπει να το αισθάνεσαι αυτό. Αισθάνεσαι ότι αυτή η συζήτηση
τους ανθρώπους των οποίων προείσταστε εσείς τους έχει κάνει χαρούμενους ή τους δυσαρεστεί? Στην καθημερινή μου επαφή με τους δημόσιους λειτουργούς του Υπουργείου μας, που τους ξέρω και από την προηγούμενη θητεία, δεν βλέπω, ας πούμε, κάποια αγωνία. Και αυτό μεταφράζεται, ή μπορούμε να το δούμε κιόλας, και στα στατιστικά. Έτσι. Όταν βλέπουμε ότι έχουμε 9 στους 10 Έλληνες οι οποίοι είναι υπέρ της άρσης μονιμότητας, μέσα σε αυτούς τους 10 Έλληνες είναι και δημόσιοι υπάλληλοι. Δεν είναι ότι οι έρευνες γίνονται και δεν απαντούν οι δημόσιοι υπάλληλοι και απαντούν όλοι οι υπόλοιποι για αυτούς. Απαντούν και οι δημόσιοι υπάλληλοι. Άρα και η πλειονότητα, για να έχουμε το στοιχείο αυτό των δημόσιων υπαλλήλων, σου λέει, και εγώ επί της αρχής τουλάχιστον, χωρίς να έχει αυτό εξειδικευτεί σε έναν βαθμό που το γνωρίζουν, είναι υπέρ. Πάντως, μου έκανε εντύπωση στην έρευνα που παρουσιάσαμε την περασμένη εβδομάδα με τον Στράτο το Φαναράκη, ήταν εδώ ο κύριος Κέρτσος για το δημογραφικό, που ουσιαστικά ανιχνεύαμε τις τάσεις των νέων. Η έρευνα έδειξε ότι μόνο το 20% των νέων σήμερα θέλουν να γίνουν δημόσιοι υπάλληλοι. Κάτι λέει αυτό. Αυτό κάτι λέει, βέβαια δεν ξέρω αν είναι λίγο η κότσα και το αυγό. Ναι. Δεν ξέρω αν σε 10 χρόνια οι ίδιοι νέοι θα θέλουν να είναι μέλη του δημοσίου ή όχι. Έτσι. Τώρα, να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Η νομοθετική κατοχήρωση της ισότητας στο γάμο ήταν μια εμβληματική πρωτοβουλία της κυβέρνησης που εμπολής προετοιμάστηκε σε αυτό το Υπουργείο. Στη συνέχεια, μάλλον έγινε προσπάθεια να ξεχαστεί, έτσι βλέπω εγώ τώρα. Τα θέματα που αφορούν τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα είναι σήμερα στις προτεραιότητές σας ψηλά ή χαμηλά? Διότι υπάρχει και αυτή η σύγχυση που έχει δημιουργηθεί από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, διότι πέρσι έλεγε ότι ζούμε την τυραννία της πλειοψηφίας και φέτος είπε ότι ζούμε την τυραννία της μειοψηφίας. Οπότε έχει λίγο μπερδευτεί το πράγμα. Και θα ήθελα να ξέρω αν η κυβέρνηση έχει ακόμα στις προτεραιότητές της τα θέματα των δικαιωμάτων των ΛΟΑΤΚΙ. Τα ανθρώπινα δικαιώματα νομίζω έχει φανεί σε ένα εύρος πολιτικών αυτής της κυβέρνησης. Μπορώ να πω και μέσα από τη δουλειά που ξέρω να κάνω εγώ στο Υπουργείο αυτό τα 6 σχεδόν τελευταία χρόνια, έχει φανεί ότι έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά και υπάρχει και επιμονή σε αυτό. Δηλαδή, ο δικαιωματικός χαρακτήρας των κοινωνικών πολιτικών μας και των κοινωνικών μεταρρυθμίσεων είναι στο κέντρο της χάραξης πολιτικής και του σχεδιασμού μας. Δεν είναι ότι πηγαίνουμε με ούτε το, αν θέλετε, θα σας πω, ας πούμε, αντίστοιχα για την αναπηρία και τα δικαιώματα, με το ιατρικό-κεντρικό μοντέλο για να δούμε την αναπηρία. Πηγαίνουμε με το δικαιωματικό μοντέλο. Και με το δικαιωματικό αυτό μοντέλο στο οποίο πηγαίνουμε σε όλο το εύρος της ευαλωτότητας. Και εκεί, όπως και η υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση, κρίνουμε ότι σε μεγάλο βαθμό και η κοινότητα αυτή είναι μέλος της ευρύτερης ευάλωτης κοινότητας. Και γι' αυτό σε μεγάλο βαθμό, είτε πρόκειται για έργα της ΔΥΠΑ, είτε πρόκειται για το Εθνικό Σχέδιο Δράσης, είτε πρόκειται για ευρείες και οριζόντιες νομοθετικές ρυθμίσεις, έχετε δει και συνεχίζουμε ότι στο κέντρο των πολιτικών μας, ακόμα και αν αυτή τη στιγμή μπορεί το δικαιωματικό μοντέλο να φαίνεται, αν θέλετε, πολυτέλεια για κάποιον άνθρωπο ο οποίος δεν μπορεί να πάρει σπίτι, ή να φαίνεται πολυτέλεια για έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να κάνει παιδί και το σκέφτεται. Παρόλα αυτά όμως, ηθικά είναι στην καρδιά των πολιτικών μας. Άρα δεν θεωρείτε ότι ο δικαιωματισμός είναι μια προβληματική, ας πούμε, ατζέντα? Διότι καταλαβαίνω ότι υπάρχουν αρκετοί οι οποίοι θεωρούν ότι ο δικαιωματισμός έχει φτάσει σε ακραίες καταστάσεις και ότι πρέπει λίγο να πάει στην άκρη. Και εννοώ ότι υπάρχουν αρκετοί και μέσα στη Νέα Δημοκρατία που το θεωρούν αυτό. Εντάξει, δεν μπορώ να σας πω αν ο δικαιωματισμός και έτσι όπως εκφράστηκε τους προηγούμενους μήνες ή χρόνια στις ΗΠΑ. Καλά, εγώ μιλάω για την Ελλάδα. Ας αφήσουμε τις ΗΠΑ. Που με βρίσκει προσωπικά σύμφωνη. Θεωρείτε ότι στην Ελλάδα έχουμε ακραίο δικαιωματισμό ή όχι? Αν ρωτάτε εμένα προσωπικά, όχι, δεν το θεωρώ. Μάλιστα. Τώρα, θέλω να σας ρωτήσω για το εξής. Αν είναι σημαντικό το ότι δεν έχουμε φτάσει στο επίπεδο της Αμερικής, είναι επίσης σημαντικό. Ναι. Πόσες τεκνοθεσίες από ομόφυλα ζευγάρια έχουν γίνει από τότε που ψηφίστηκε ο νόμος? Έχετε καθόλου εικόνα? Νομίζω πάρα πολύ λίγες, ή όχι? Θα ρωτήσετε τον Υπουργό Εσωτερικών, ο οποίος ξέρει. Εντάξει, ναι, όχι. Έλεγα μήπως το ξέρετε, γιατί ξέρω ότι είσαστε πολύ έτσι. Όχι, με τις τεκνοθεσίες και τις υιοθεσίες είμαστε πολύ active. Ναι. Και μάλιστα και τώρα κάτι στοιχεία που δεν μου άρεσαν και έβαλα τις φωνές πάνω σε αυτά. Γιατί είχαμε μείνει λίγο πίσω και πρέπει να το ξαναπιάσουμε το κουβάρι αυτό. Γιατί βλέπω ότι τα ιδρύματα και τα δημόσια ιδρύματα και τα ιδιωτικά δεν κάνουν τους φακέλους των παιδιών έτσι όπως πρέπει. Μάλιστα. Πάντως, η εικόνα που έχω, έτσι, χωρίς να έχω τα στοιχεία, γι' αυτό και σας τα ρώτησα, είναι ότι έχουν γίνει πάρα πολύ λίγες τεχνοθεσίες. Και το λέω περισσότερο γιατί υπήρχε μια έτσι, καταστροφολογία
Κινδυνολογία. Ναι, μια κινδυνολογία. Τώρα, εξετάζετε τα αιτήματα που έρχονται στο γραφείο σας από οργανώσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων, γιατί γνωρίζω ότι υπάρχουν πολλά, έτσι μου λένε. Προσπαθούμε, κοιτάξτε. Είμαι σχεδόν 2 μήνες στο Υπουργείο αυτό και έχω κάνει και ένα παιδί που είναι 1 μηνός. Προσπαθώ και με την ομάδα μου να είμαστε πάρα πολύ εντατικοί σε αυτό και να τα διαβάζουμε όλα και να απαντούμε με διαφορετικό τρόπο, από προσωπικές συναντήσεις, τηλέφωνα, αλλά και email ή και καθόλου σε κάποια τα οποία κρίνουμε ότι δεν χρειάζεται καν να απαντηθούν ή μπορεί να απαντηθούν μόνο με έναν ευγενικό τρόπο. Το προσπαθούμε πολύ. Τώρα η αλήθεια είναι, αν μας έχει ξεφύγει κάποιο, θα ήθελα να απολογηθώ προσωπικά και να ζητήσω να το ξαναστείλω. Καταλαβαίνω από τη γενικότερη στάση σας εδώ ότι είστε και σαν άνθρωπος ευαισθητοποιημένοι στα θέματα των δικαιωμάτων και αυτό εγώ το θεωρώ πολύ καλό. Απλώς ρωτάω γιατί καταλαβαίνω από την άλλη μεριά ότι υπάρχουν αρκετές οργανώσεις οι οποίες διεκδικούν, καλά κάνουν και διεκδικούν νομίζω αν υπάρχουν ζητήματα, και σας ρωτάω αν έχετε την εικόνα, ας πούμε, ότι οι διεκδικήσεις αυτές έχουν ευήκο αότα, να το πω έτσι. Ξέρετε τι, είναι πάρα πολλά και επειδή τα ξέρω και από την προηγούμενη μου θητεία, είναι πάρα πολλά αυτά που ο ευάλωτος πληθυσμός ζητά και τις περισσότερες φορές είναι όλα δίκαια. Ναι. Δηλαδή, ειδικά στο κομμάτι της αναπηρίας, η πολυπλοκότητα των διατάξεων, η μη σαφήνεια του ρυθμιστικού πλαισίου, αλλά και οι αντιφάσεις που μπορεί να υπήρχαν, οι οποίες άφηναν εκτός κρατικής βοήθειας εξαιρετικά ευάλωτο πληθυσμό, ήταν πάρα πολλές. Οπότε αυτό που κάναμε και τώρα ξαναξεκινάμε να κάνουμε, γιατί σας λέω είναι 2 μήνες στο Υπουργείο και ο ένας είναι του μωρού και γύρισα την πρώτη εβδομάδα γύρισα στη δουλειά. Κυριολεκτικά την πρώτη εβδομάδα με Κεσαρική γύρισα στη δουλειά. Είναι να είσαι έξω συνεχώς και να βλέπεις. Γιατί ξέρετε, όσοι έχουν, αυτό το έμαθα στην προηγούμενη μου θητεία, όσοι έχουν πρόσβαση σε ένα υπουργικό γραφείο, συνήθως είναι οι πιο προνομιούχοι. Ακόμα και αυτοί που θα σκεφτούν να στείλουν στο υπουργικό γραφείο μπορεί να είναι πιο προνομιούχοι. Οπότε εμείς οφείλουμε να είμαστε έξω στο πεδίο, να πηγαίνουμε να βλέπουμε τις δομές μας, τις ανοιχτές, τις κλειστές, να βλέπουμε τον ευάλωτο κόσμο, για να βλέπουμε καταρχάς αν όλα αυτά που βγάζουμε έχουν κάποιο νόημα. Δηλαδή, θα σας πω και τα πολύ απλά. Στο ρυθμιστικό πλαίσιο των κλειστών δομών, φιλοξενίας ευάλωτου κόσμου, μπορεί να έχει, ας πούμε, ότι χρειάζεται ένα δωμάτιο, το πιο απλό σας λέω τώρα, 20 τετραγωνικά σιδεροτήριο ή 30 τετραγωνικά κουζίνα. Γιατί αυτό να μην είναι σε μια πόλη σαν την Αθήνα που λέγαμε πριν, που δεν υπάρχει χώρος να τον αφήσεις να πάρει απ' έξω φαγητό και να χρησιμοποιήσει αυτό για κρεβάτια? Πρέπει να είσαι έξω και να βλέπεις αν αυτά που κάνεις είναι σωστά και μετά σε δεύτερο και σημαντικό επίπεδο τι άλλο πρέπει να κάνεις. Αλλά είναι πάρα πολλά. Θέλω να έρθω σε ένα άλλο θέμα το οποίο είχαμε συζητήσει και σε προηγούμενες συνεντεύξεις μας και έχει τύχει να το συζητήσουμε και σε μια ημερίδα στην οποία ήμουν και εγώ εκεί και την παρουσίαζα και ήσασταν ομιλήτρια. Ανακοινώνονται κατά καιρούς πρωτοβουλίες για την καταπολέμηση της βίας κατά των γυναικών και για την προσπάθεια να περιορίσουμε τις γυναικοκτονίες. Ας πούμε το panic button είναι μία από αυτές τις πρωτοβουλίες. Βλέπουμε όλος παρόλα αυτά ότι ο κύκλος του αίματος διαρκώς μεγαλώνει. Τι άλλο πρέπει να γίνει, τι δεν κάνετε που θα μπορούσατε να κάνετε και γιατί αρνείστε τόσο επίμονα ως κυβέρνηση, δεν λέω προσωπικά, την κατοχήρωση του όρου γυναικοκτονία? Τι θα πείραζε? Λέτε ότι δεν έχει να αλλάξει τίποτα, να δώσει κάτι. Απ' την άλλη μεριά έχει να στερήσει κάτι. Ναι. Δυστυχώς στο νομικό κομμάτι με πιάνετε λιγότερο διαβασμένη από ό,τι στα υπόλοιπα. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι αν είχατε εδώ πέρα τον κύριο Φλωρίδη, θα μπορούσε να εξηγήσει καλύτερα και με μεγαλύτερη σαφήνεια. Δεν είναι αντικείμενο αυτό. Όχι, δεν είναι, αλλά και με σαν γυναίκα και σαν μέλος της κυβέρνησης. Με ενδιαφέρον, αλλά και στο κομμάτι της ισότητας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και να σας πω ότι στο δικό μου προσωπικό επίπεδο το χρησιμοποιώ εγώ τον όρο γυναικοκτονία. Το χρησιμοποιώ. Δηλαδή, δεν είναι και σε δημόσιες αναρτήσεις μου δεν είναι ότι το χρησιμοποιώ μόνο όταν είμαι με κάποιον σε προσωπικό επίπεδο. Δηλαδή, εγώ τον καταλαβαίνω τον όρο γυναικοκτονία και τον χρησιμοποιώ. Και υπάρχει ανάμεσά μας. Τώρα, στο τι μπορούμε να κάνουμε, θα μου επιτρέψετε, επειδή έχουμε προσπαθήσει και έχουμε κάνει αρκετά και βλέπουμε ότι δεν φτάνουν, να πω ότι δεν είναι η ερώτησή σας θα πρέπει να είναι πια τι πρέπει να κάνετε, είναι τι πρέπει να κάνουμε. Να κάνουμε σίγουρα. Και βάζω και τα μίντια μέσα σε αυτό. Γιατί και τα μίντια, δηλαδή δεν θέλω να πετάξω την μπάλα σε εσάς αυτή τη στιγμή. Όχι, έχετε δίκιο, εγώ τη δέχομαι την παλιά. Και την εννοώ απόλυτα αυτή τη συζήτηση. Και εμείς πρέπει να κάνουμε πάρα πολλά ακόμα. Αλλά επειδή εγώ εδώ είμαι ο δημοσιογράφος και εσείς είσαστε η πολιτικός και θέτω τις ερωτήσεις, γι' αυτό σας το ρωτάω. Αλλιώς είμαι έτοιμος να απαντήσω σε οποιαδήποτε ερώτηση για το τι θα μπορούσαμε να κάνουμε εμείς. Δεν πετάω την μπάλα, πείτε μου εσείς. Πετάω την μπάλα ως προς το ότι
είναι και κομμάτι κοινωνικού αφηγήματος του τι κανονικοποιείται όλα αυτά τα χρόνια και τι όχι. Τώρα σας το έλεγα και λίγο στο καμαρίνι μεταξύ αστείου και σοβαρού. Ακόμα και που μπορεί να ξεκινάει και από εκεί έτσι. Ακόμα και η βοήθεια που μπορεί να δίνει ο σύζυγος στην γυναίκα του για να μπορέσει να υποστηρίξει τη μητρότητα και τη δουλειά της μαζί, αυτό μπορεί να είναι χλευασμός από το ευρύτερο κοινωνικό σύνολο. Μια και μου το λέτε, εγώ δεν θα το ρώταγα, γιατί επειδή μου το είπατε κατηδίαν, δεν μου αρέσει ποτέ να λέω πράγματα που μου λένε κατηδίαν. Ναι, αλλά όχι, μια και το είπατε, νομίζω ότι δεν θα κάνατε άσχημα να το πείτε. Μου είπατε μέσα στο καμαρί, λοιπόν, ότι ο σύζυγός σας προς τιμήν του σας βοηθάει. Ναι, βέβαια, μου βοηθάει. Και ότι κάποιοι, δεν ξέρω, φίλοι ή τέλος πάντων αυτό, το θεωρούν υπερβολικό το ότι σας βοηθάει. Δυστυχώς αυτή είναι όμως η ατμόσφαιρα. Δηλαδή, στην κοινωνία το ότι μπορεί να γίνεται ατμόσφαιρα. αυτό αστείο. Ναι. Το ότι μπορεί δηλαδή κάποιος να λέει τι έγινες και babysitter, ας πούμε. Ναι. Αυτό δημιουργεί ακόμα και στο πιο απλό. Γιατί ξέρετε, τα στερεότυπα και οι προκαταλήψεις δεν είναι ότι κάποιος γεννιέται ρατσιστής ή έχει στο DNA του να είναι ρατσιστής. Αλλά δημιουργούνται στερεότυπα και προκαταλήψεις πολύ πιο έντονα και στο αστείο στο μεταξύ μας. Έτσι είναι. Οι ειδικοί στα θέματα κοινωνικής πολιτικής μιλούν για ένα δαπανηρό κοινωνικό κράτος που λόγω κατακερματισμού των υπηρεσιών, πελατειακής κουλτούρας, έλλειψης αξιολόγησης, καταγραφής αποτελεσμάτων, ασυνέχειας κτλ. Είναι αναποτελεσματικό τελικά. Συμφωνείτε με αυτή την ανάλυση και μπορείτε να αποδείξετε ως κυβέρνηση ότι δεν είναι έτσι? Δηλαδή, όλες αυτές οι παθογένειες, από την μία να έχουμε ένα κοινωνικό κράτος για το οποίο δαπανούμε αρκετά. Θα μπορούσαμε να δαπανούμε και περισσότερο και μακάρι. Και απ' την άλλη, αυτά που δαπανούμε να μην φέρνουν το αποτέλεσμα που θα έπρεπε να φέρνουν. Κάτι φταίει εκεί. Μα δεν είναι δυστυχώς και πουθενά δεν είναι έτσι. Απλά οι αποκλίσεις αλλού είναι μεγαλύτερες και αλλού είναι μικρότερες. Δεν είναι μια γραμμική σχέση στην οποία βάζεις 100 και παίρνεις 100 συν ή 100 επί. Ναι, δυστυχώς υπάρχει και πάρα πολύ. Γέρασα να ακούω ότι θα φτιάξουμε το κράτος. Το έχω ακούσει σε διάφορες εκδοχές. Μπορώ να θυμηθώ και τις φράσεις. Ο ένας έλεγε τον εξυγχρονισμό, ο άλλος έρχεται έλεγε το επιτελικό κράτος, ο άλλος, ξέρω εγώ, τώρα δεν τα θυμάμαι όλα. Θα μπορούσα να τα έχω καταγράψει για να τα έχω πρόχειρα. Αλλά ξέρετε ότι πολλά λέμε, λίγο αποτέλεσμα φέρνουμε στο τέλος. Αν πηγαίνατε στην αντίστοιχη εκπομπή στη Σουηδία και είχε ο αντίστοιχος Anchorman μια αντίστοιχη και θα είχε και πιο πολλές γυναίκες υπουργούς. Ναι, σίγουρα. Θα έρθω εκεί μετά. Αυτό θα ήταν. Θα έρθω σε αυτό. Αυτό θα ήταν σίγουρο, αλλά αν είχε μια γυναίκα υπουργό και σε πιο οικονομικό, αν θέλετε, υπουργείο, και τη ρωτούσε, θεωρείτε ότι δεν θα υπήρχε η ερώτηση αυτή επειδή είναι τόσο προηγμένη στη Σουηδία? Όχι. Τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω ότι σε όλα τα κράτη και σε όλα τα κράτη πρόνοιας υπάρχουν προβλήματα. Το ζήτημα ποιο είναι και τι νομίζω ότι ενδιαφέρει τους πολίτες? Όχι αν θα βρουν, μακάρι να το βρουν, αλλά όλοι ξέρουμε ότι δεν το βρούμε. Ένα μαγικό ραβδί που ξαφνικά θα γίνουν όλα φανταστικά. Αυτό που τους νοιάζει είναι κάθε χρόνο να βλέπουν μια βελτίωση σε αυτό το πράγμα. Ναι. Και αυτό νομίζω ότι ειδικά στις κοινωνικές υποθέσεις, και εδώ σας βάζω και το ότι μην ξεχνάμε που ήμασταν το 19, που θεωρούσε μεγάλο κομμάτι της αντιπολίτευσης και αν θέλετε δημιουργούσε και αυτή την κριτική ότι θα έρθει η Νέα Δημοκρατία και θα έρθει μια δεξιά κυβέρνηση η οποία θα είναι ανάλγητη στο κομμάτι του κοινωνικού κράτους. Εγώ θέλω να σας θυμίσω ότι... Επειδή επικαλείστε διαρκώς το 19, όχι μόνο εσείς, γενικά η κυβέρνηση. Κάπως δεν κάτι δεν πρέπει να το συγκρίνουμε. Ναι, εντάξει, αλλά το 19 βγήκαμε από τα μνημόνια. Αν θέλετε μπορώ να το συγκρίνω και με το 15. Θα είναι ακόμη πιο έντονη. Θέλετε με το 15. Όχι, σας λέω, μου λέτε... Τουλάχιστον βάζω μια βάση αναφοράς στην οποία μπορώ να συγκρίνω το δικό μας έργο με το δικό μας έργο. Γιατί αλλιώς νομίζω ότι η βάση αναφοράς δεν θα ήταν σωστή. Εντάξει, αλλά ξέρετε, το θέμα είναι να φτάσουμε τουλάχιστον τα εισοδήματά μας και το βιωτικό μας επίπεδο εκεί που ήμασταν το 2009. Δεν το έχουμε φτάσει ακόμα. Είμαστε σχεδόν εκεί όμως, δεν είμαστε στο 25% μείον, στο 25% συν. Ναι. Τώρα το θέσατε μόνοι σας. 12 γυναίκες. Και μην μου λέτε, συγγνώμη, μην μου λέτε γιατί βγήκαμε από τα μνημόνια το 19. Το 19 βγήκαμε από τα μνημόνια, όχι επειδή ήταν μονόδρομος να βγούμε από τα μνημόνια, επειδή ακολουθήθηκε πολύ συγκεκριμένη πολιτική για να βγούμε από τα μνημόνια. Δηλαδή, μέχρι τότε το μόνο που ξέραμε είναι ότι κάθε χρόνο ήμασταν και χειρότερα. Εντάξει. Αλλά θέλω να πω, και οι αντίπαλοι σας το έκαναν. Βγήκαν και αυτοί από τα μνημόνια όμως, ακολούθησαν αυτή την πολιτική. Μην πάμε τώρα σε αυτά, είναι παλιά. Ναι. Είναι άλλη εκπομπή. 12 γυναίκες στην κυβέρνηση, μου το θέσατε εσείς. Ωραία που το είπατε πριν, μου πετάξατε την μπάσα. 12 γυναίκες σε κυβέρνηση 62 μελών. Πείτε μου εσείς τώρα πώς αισθάνεστε, πρώτον. Και δεύτερον, γιατί να πιστέψω με αυτά τα νούμερα ότι όντως είσαστε μια κυβέρνηση η οποία προωθεί την ατζέντα της έμφυλης ισότητας.
Γιατί την Όταν στην κορυφή έχουμε αυτή την εικόνα. 62, από τους 62 ή 12. 50-12 δηλαδή το σκορ. Δεν είμαστε. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιο εθνικό καμάρι, αν θέλετε, στο ποσοστό των γυναικών που είμαστε στην πολιτική. Χρειαζόμαστε πολύ παραπάνω. Σε κάθε τομέα υψηλής ευθύνης χρειαζόμαστε παραπάνω γυναίκες και αν θέλετε στην πολιτική ίσως έχουμε ακόμα λιγότερες γυναίκες από ό,τι έχουμε σε άλλους τομείς υψηλής ευθύνης. Είναι η πολυπλοκότητα, είναι το ωράριο, δεν μπορώ να σας πω τι ακριβώς είναι, αλλά αυτό το πράγμα είναι ζήτηση, αλλά είναι και προσφορά. Και γι' αυτό ακριβώς και εμείς προσπαθούμε, και εγώ στο δικό μου προσωπικό επίπεδο, να δείξω, και γι' αυτό και εγώ, αν θέλετε, σε συμβολικό επίπεδο, προσπαθώ να δείξω ότι από την πρώτη εβδομάδα προσπαθώ να είμαι καλή μητέρα και να γυρίσω στη δουλειά μου. Για να δείξω ότι δεν είναι ένα άπιαστο όνειρο ή κάτι το οποίο αφορά σε πάρα πολύ λίγους. Μπορείς να είσαι ένας κανονικός άνθρωπος και να το προσπαθήσεις. Μητέρα γίνεται τώρα. Στην πολιτική είσαστε λίγο πριν γίνετε μητέρα. Σωστά. Νιώσατε ότι είσαστε ακριβώς ισότιμοι με έναν άντρα που είναι στην πολιτική ή όχι? Δεν θα σας πω ψέματα. Όχι. Γιατί? Γιατί η κουλτούρα και τα στερεότυπα δεν αλλάζουν από τη μία μέρα στην άλλη. Ενώ αυτό νομίζω ότι είναι το οριζόντιο θέμα της συζήτησής μας, αν θέλετε. Είτε πρόκειται για τα δικαιώματα, είτε πρόκειται για το κομμάτι. Διαβάσατε και την έρευνα του κυρίου Φαναρά την προηγούμενη φορά με τον Υπουργό τον Άκη Σκέρτσο. Ναι. Αυτό δεν αλλάζει από τη μία μέρα στην άλλη στο ότι οι νέοι σήμερα, παραδείγματος χάρη, θέλουν οικογένεια, αλλά τη θέλουν πολλά χρόνια μετά και τώρα θέλουν να κάνουν εμπειρίες. Δεν είναι ότι αν εμείς προβούμε σε πάρα πολλά μέτρα και δημοσιονομικό χώρο θα αλλάξουν οι νέοι ξάφνου το ότι θέλουν και δεν θα θέλουν ταξίδια και θα θέλουν να κάνουν οικογένεια. Ναι. Παίρνει καιρό να αλλάξει το μαύρο, να το κάνεις άσπρο και έχει πολλές αποχρώσεις στον γκρι. Και για εμάς τις γυναίκες σε θέσεις ευθύνης πρέπει συνεχώς να το λέμε ότι είναι μια κανονικότητα αυτή που δεν πρέπει να φοβίζει ακόμα και αν έχει δυσκολία. Μάλιστα. Γιατί έχει δυσκολία και αυτό που λένε και οι ξένοι το Old Boys Network, δηλαδή το ότι, ξέρετε, είναι διαφορετικό σε κάθε δουλειά και σε θέση ευθύνης. Όταν ηγούνται πιο πολλοί άντρες, το ότι θα κάτσουν μεταξύ τους, θα μπορέσουν να δουν μπάλα, να πούνε δύο βλακίες, χαζομάρες ενώ να γελάσουν μεταξύ τους και δεν θα νιώσουν και οι ίδιοι άνετα με μια γυναίκα ανάμεσά τους. Αυτό όλο είναι πολύ δύσκολο να το αλλάξει σαν συνείδηση και δεν είναι αυτό που λέγαμε και πριν. Δεν είναι ότι ξεκινά από το ότι ο άλλος είναι μισογίνης. Όχι, αλλά είναι τόσο ευαίσθητες αυτές οι συμπεριφορικές διαφορές που μπορεί να έχουμε, που κτίζουν αυτά τα στερεότυπα και εν τέλει και τον φόβο από τη δική μας την πλευρά να εισέλθουμε σε ρόλους μεγάλης ευθύνης. Μάλιστα. Τώρα, πριν κλείσουμε, θέλω και ένα πολιτικό ερώτημα γενικότερο. Πρώτον, φαίνεται ότι η κυβερνητική πλειοψηφία αποφασίζει την παραπομπή του κυρίου Καραμανλή για το θέμα των τεμπών στην προανακριτική με πλημέλημα. Θέλω να ρωτήσω αν θεωρείτε ότι αυτό ικανοποιεί το κοινό περί δικαίου αίσθημα, διότι ακόμα τώρα οι δημοσκοπήσεις οι τελευταίες δείχνουν ότι πάνω από 70%, 75% αν δεν κάνω λάθος, θεωρούν ότι υπάρχει συγκάλυψη στο θέμα των τεμπών. Και σε συνδυασμό με αυτό να σας ρωτήσω αν σας προβληματίζουν οι δημοσκοπήσεις, διότι βλέπω ότι στην πρόθεση ψήφου, την πρόθεση κοιτάζω γιατί αυτή θεωρώ ότι έχει το μεγαλύτερο ενδιαφέρον, η Νέα Δημοκρατία είναι κάτω από τα ποσοστά της των ευρωεκλογών. Όλη αυτή η εικόνα σας προβληματίζει? Το κοινό περί δικαίου αίσθημα νομίζω ότι σε κάποιο βαθμό, γιατί είναι πολύ δύσκολη και πολύ επίπονη και προκαλεί μόνο λύπη υπόθεση των τεμπών, δεν μπορεί να προκαλέσει τίποτα άλλο σε οποιονδήποτε άνθρωπο και σε οποιαδήποτε οικογένεια. Νομίζω ότι σε κάποιο βαθμό θα ικανοποιηθεί από το ότι η κυβέρνηση δεν κρύβεται με το πόρισμά της αυτό πίσω από το δάχτυλό της και παραπέμπει και στο επίπεδο της δικαιοσύνης. Δηλαδή το ότι το πόρισμα της Νέας Δημοκρατίας αυτή τη στιγμή λέει ότι ο πρώην Υπουργός πρέπει να κριθεί από τη δικαιοσύνη και αυτό είναι κάτι που δεν έχει ξαναγίνει από κυβέρνηση για δικό της υπουργό. Αυτό που έχουμε συνηθίσει όλα αυτά τα χρόνια, εγώ το μόνο που θυμάμαι από παιδί, είναι να έρχονται τα κόμματα της αντιπολίτευσης και αυτά να θέλουν να παραπέμψουν και να γίνεται ψηφοφορία μέσα στη Βουλή για το κατά πόσο ένα στέλεχος της κυβέρνησης θα δικαστεί. Μα αυτό όμως το κάνετε χωρίς να κάνετε προανακριτική. Το έχετε προαποφασίσει χωρίς να γίνει προανακριτική. Βάζετε ένα αδίκημα στον Καραμανλή. Θα μπορούσατε να κάνετε προανακριτική και να αποφασίζετε αν είναι αυτό το αδίκημα, αν είναι κάποιο άλλο, αν είναι κανένα αδίκημα, ενδεχομένως όπως είχατε αποφασίσει στην εξεταστική. Επομένως, εδώ υπάρχει μια αίσθηση ότι πάτε σε μια σύντομη διαδικασία για να ξεφορτωθείτε το θέμα
Και να δώσετε την ευκαιρία να πάει στα μαλακά, εάν υποθέσουμε ότι υπάρχει ποινική ευθύνη. Μα πώς να πάει στα μαλακά και πώς να πάμε σε μια σύντομη διαδικασία? Ενώ αν σύντομη δεν θα είναι η διαδικασία. Αφού θα αποφασίσετε την παραπομπή στο Δικαστικό Συμβούλιο αμέσως, γρήγορα, δεν θα κάνετε μια κανονική προανακριτική, έτσι καταλαβαίνω. Το θέμα μας είναι, και νομίζω ότι με αυτό, δηλαδή νομίζω ότι είναι και λίγο παραπλανητικό έτσι όπως το θέτετε. Και όχι εσείς προσωπικά, γιατί έτσι θέτετε από μεγάλο κομμάτι, ας πούμε, της μηντιακής κάλυψης που έχει το όλο θέμα. Τι πιο ξεκάθαρο, τι πιο διαφανές από το αντί να βγάλουν οι πολιτικοί το πόρισμα, να το βγάλει δικαιοσύνη. Εγώ το καταλαβαίνω. Δηλαδή, άρα δεν πιστεύετε γενικά στην προανακριτική? Θεωρείτε ότι δεν πρέπει να υπάρχει? Πιστεύω ότι πιο κατάλληλο όργανο είναι η δικαιοσύνη. Άρα πρέπει να την καταργήσετε την προανακριτική και σε διαδικασία. Δεν πρέπει να υπάρχει καν. Πώς, αφού η υπόθεση έρχεται στη Βουλή, έτσι λέει το Σύνταγμα. Μα δεν καταλαβαίνω. Τα εξισώνουμε όλα και βγάζουμε οριζόντιους κανόνες για όλα. Ενώ ότι δεδομένης της εξέλιξης του ζητήματος, δεδομένης της οικουμενικότητας του προβλήματος και πώς το νιώθει κάθε νοικοκυριό το δυστύχημα των τεμπών. Το νιώθει κάθε μάνα, κάθε πατέρας, το νιώθει. Το λογικό μέρος για να βγάλει συμπέρασμα για το τι έγινε, για εμένα και για την παράταξή μου, είναι ξεκάθαρο το δικαστήριο. Αυτό δεν σημαίνει ότι λέμε απριόρι ότι η Βουλή δεν έχει ρόλο και δικαίωμα να εξετάσει και να κάνει προανακριτική για οτιδήποτε άλλο. Μα εκ των πραγμάτων τον αποκτά το ρόλο, εφόσον εσείς αποδίδετε το αδίκημα. Αλλά να φύγω από το τέμπι, επειδή δεν μας παίρνει πολύ ο χρόνος, να ρωτήσω γενικότερα για την κυβέρνηση. Η εικόνα ενός κόμματος το οποίο έχει πάρει 40% και σήμερα έχει 25% στην πρόθεση ψήφου, πού την αποδίδετε τη στιγμή, μάλιστα που έχετε απέναντι σας μια αντιπολίτευση πολυδιασπασμένη, που δεν εμπνέει από ό,τι φαίνεται? Τι συμβαίνει? Κοιτάξτε, οι ερωτήσεις εκεί πέρα θα μπορούσαν και πολύ διαφορετικές, έτσι. Δηλαδή, γιατί δεν υπάρχει καμία αντιπολίτευση? Καλά, αυτή την κάνουμε στην αντιπολίτευση. Όχι, ενδιαφέρον θα έχει να την κάνετε και σε εμάς. Στην αντιπολίτευση και τι ρόλο θα είχε αυτό το πράγμα. Και επίσης το 25 είναι δυναμικό, έτσι. Αλλού είναι αρκετά πιο ψηλό το 25 αυτό το οποίο. Όχι, για πρόθεση ψήφου. Λέω, η πρόθεση το ψηλότερο που έχω δει είναι 25. Τώρα, στην ουσία της ερώτησής σας, που συμφωνούμε και οι δύο, είναι ότι η πρόθεση ψήφου είναι φανερό ότι έχει πέσει από το 40%, στον οποίο ήταν το αποτέλεσμα των προηγούμενων εθνικών εκλογών που είχαμε. Εκεί πέρα δεν είναι ότι δεν αναγνωρίζουμε ότι η ελληνική κοινωνία, και από εκεί ξεκινήσαμε κιόλας στη σημερινή μας συζήτηση, δεν έχει προβλήματα. Δεν είναι ότι δεν αναγνωρίζουμε ότι έχουμε ακόμα πολλή δουλειά να κάνουμε. Επίσης δεν αναγνωρίζουμε ότι υπάρχει κάποια κόπωση. Κόπωση τόσο από τους πολίτες όσο και από τους ίδιους εμάς. Δηλαδή, αλλιώς μπαίνεις πριν 6 χρόνια, αλλιώς είσαι τώρα. Όλοι θέλουμε να δουλέψουμε, όλοι έχουμε σηκωμένα τα μανίκια. Δηλαδή, εγώ δεν αμφιβάλλω για κανένα συναδελφό μου μέσα στην κυβέρνηση για αυτό το πράγμα. Αλλά από την άλλη, δεν μπορείς να παραγνωρίσεις ότι είναι μία απαιτητική δουλειά με πολλά προβλήματα, με ουσιαστικά προβλήματα παραπάνω που έχουν προκύψει, της ακρίβειας. Γιατί έχουν προκύψει, γιατί τα περισσότερα από αυτά είναι εξωγενή, έτσι. Του δημογραφικού, της στέγασης, και πρέπει να τα λύσουμε. Και αυτά τα προβλήματα τα βλέπει ο κόσμος. Μάλιστα. Οπότε ο κόσμος είδε ότι καταφέραμε, και θα σας ξαναπάω στο 19 που δεν σας αρέσει, ότι καταφέραμε την πρώτη τετραετία να σηκώσουμε τη χώρα και να τη βγάλουμε από αυτόν το αέναο σπιράλ προς τα κάτω, τον πάτο του βαρελιού. Απ' την άλλη, ίσως και επειδή χτίσαμε ψηλές προσδοκίες, επειδή κάναμε καλή δουλειά, και το πιστεύω ότι κάναμε καλή δουλειά, σου λέει πρέπει να κάνεις ακόμα καλύτερη. Μάλιστα. Λοιπόν, βλέπω ότι έχετε επιστρέψει στην ενεργό δράση μετά τη μητρότητα πολύ δυναμικά. Παράλληλα με τη μητρότητα. Να σας ευχηθώ καλή συνέχεια σε όλα. Και να είναι καλά το παιδάκι σας και να το χαρείτε αρκετά παρά τα πολλά καθήκοντα που έχετε, γιατί αυτή η εποχή δεν γυρίζει. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Εσείς μείνετε μαζί μας, θα έρθει σε λίγο ο κύριος Γιαννίτσης εδώ και έχουμε να συζητήσουμε πολλά ενδιαφέροντα πράγματα με βάση το καινούριο βιβλίο του.